Γεια σας, όπως βλέπουμε πάλι παιδιά. Είμαι ο Γιώργος Γολοπέτερ και τώρα κάνουμε μια εξερεύνηση στη φανταστική πόλη Νικοποριά. Και να είμαι κι εγώ, είμαι ο Γιώργος Γολοπέτερ, παγκόσμιος YouTuber. Να κάνετε πολλά subscribe στο βίντεο μου και αν μπορείτε και like. Καταλάβατε? Το καλύτερο βίντεο σε όλο τον κόσμο, παιδιά, εδώ είναι, όλα εδώ. Και τώρα πάμε κάπου πολύ πιο μακριά, κάπου μακριά, πολύ μακριά. Κάπου πάμε σε κάτι τρένα τώρα εκεί. Παλιά τρένα, από εκεί παλιά ήταν κάτι σταθμοί. Έχει εδώ πολλές πέτρες όπως λέμε. Εδώ είναι μια παλιά οτέ. Σταθμός με πορτοκάλια και μανταρίνια. Και τώρα εδώ είναι κάτι παλιές δράγες. Έχουν χαλάσει όλα αυτά την χωρία. Μόνο όταν πάμε την άλλη φορά πάμε με το ποδήλατο εξερεύνηση και να πάμε σε ένα άλλο στη Λίμνα. Εδώ έχει πάρα πολλά παιδιά, έχει ωραίο, είναι ωραίο, έχει ωραία αξιοθέατα, παραλίες. Ειδικά το καλοκαίρι εδώ έρχονται πάρα πολλοί τουρίστες και γαμιούνται στην παραλία. Καλό παιδιά, καλό. Να με το ξέρετε αυτό. Είναι εδώ τα φυτόρια τέτοια, όπως σας έδειξα πριν. Και να και εγώ πάλι παιδιά. Πάμε τώρα σε τρένα και θα ξενοδυνηθούμε εκεί. Εδώ είναι το καντιλάκι. Μεγάλη χάρη του να το ανάψουμε λίγο. Για να δούμε τώρα πώς θα το ανάψουμε. Εδώ μετά. Να το ανάψω εγώ παιδιά μου τώρα, γιατί ξέρετε εγώ είμαι πολύ μεγάλος χριστιανός ορθόδοξος. Αχ, Άγιο Φούρι. Πάντα θέλω να σε φυλάει. Να ξέρεις, δεν την έδειξα ακόμα. Και εδώ και πάλι εγώ παιδιά, πάμε τώρα να ανάψουμε το καντιλάκι. Εδώ είναι σαν ωραίο καντιλάκι που είναι. Και τώρα πάμε στα τέτοια. Εδώ είναι τα παλιά τρένα, χαλασμένα όπως λέει η παιδιά μου. Τι να σας πω τώρα εγώ. Είναι κάτι τρένα πολύ μεγάλα, ψηλά και γέρικα όπως πάντα. Τα τρένα είναι από το 1000 κάτι. Από το 1000 κάτι. Να το δούμε.
Κοίταξε! Τέλειο, ναι, τέλειο χωριό. Μακάρι να